Καλησπέρα. Είμαστε Αθήνα. Εδώ, χαλαρά. Παρασίτη κρατά τα κάμερα, ρε μαν. Λοιπόν, καλησπέρα. Τι λέει? Όλα καλά, λοιπόν, περπατάμε Αθήνα, σκάμε σαν μύτη. Όπως πολύ καλά βλέπετε κι εσείς. Δουλειές να πούμε. Τριήμερη. Τραβάς τον αντίθεο. Τραβάω τον αντίθεο. Ανεβαίνουμε την Ακρόπολη. Ανεβαίνουμε προς την Ακρόπολη. Λοιπόν, έχω κάνει τις μαλακίες από το πρωί. Τις μαλακίες όμως. Μέσα στο μουσείο της Ακρόπολης κοντήψαμε να με βγάλουν έξω. Βρίζαμε τους Γερμανούς. Βρίζαμε καταρχάς ό,τι τουρίστας περπατούσε. Να δείξτε παραμάθωνα. Να. Είσαι ένας μαλάκας. Γαμώ το σπίτι σου και τη μάνα σου. Είσαι ένα τύχημα. Καταλάβατε, έτσι κάνουμε εμείς. Και ανεβαίνουμε. Είμαστε κάφροι. Είμαστε τόσο κάφροι που οι κάφροι μπροστά μας κάνουν άχτη. Ανεβαίνουμε σαν τα μοσχάρια, σαν τα κατσίκια πάνω στον... Και το αστείο είναι να υδρώσουμε. Και το αστείο είναι πίσω ότι δεν έχουμε μπουκάλι με νερό. Έτσι. Πολύ σωστό. Γαμώ τους Κινέζους. Κυρία, έχετε να πείτε κάτι για τη σημερινή εκδρομή? Ξεκούραστη. Ξεκούρασε την εκδρομή. Άνετη. Αγγελική, έχει να δηλώσει κάτι στην κάμερα του τα παιδιά της γειτονιάς? Δεν είναι η Αγγελική, είναι η Δεν Σόνια. είναι Αγγελική, Σόνια, sorry. Δεν την παλεύουμε. Περίμενα να κάνουμε παρέτητη. Από συνήθεια γελέεις, ναι. Δεν πήραμε. Λοιπόν, σας αφήνουμε σε λίγο η συνέχεια.